επειδή κάνει πολύ ζέστη και επειδή να έχετε υπόψη σας ύστερα τα τελευταία χημικά μου έχουν δώσει, μόλις με πιάνει η δύσπνοια να παίρνω φάρμακο, θα βγάλω και το σακάκι, αλλά μπαίνει αέρας μέσα. Λοιπόν, όταν μπήκανε μέσα τα γερμανικά στρατεύματα και καταλάβανε τη χώρα μας, ακολουθούσε ένα επιτελείο από οικονομικούς παράγοντες, οικονομολόγους Γερμανούς, και αμέσως αποφάσισε τα παρακάτω. Πρώτον, όλες οι κρατικές επιχειρήσεις και όλες οι μεγάλες επιχειρήσεις κατά 51% οι μετοχές τους περνάνε στην χέρια των Γερμανών. Άρα, ό,τι αφορούσε την οικονομία της χώρας ολόκληρης ήταν πια στα χέρια τους. Εάν μερικοί από εσάς ανήκετε σε εταιρείες, θα έχετε προσέξει ότι όποιος έχει τα 15% των μετοχών μιας εταιρείας την διοικεί. Σκέψου να έχει το 51%. Απόλυτη διοίκηση της οικονομίας όλης της χώρας. Απόλυτη. Το δεύτερο που κάνανε. Υπάρχει μια συμφωνία στη Χάγη που λέει ότι όταν ένας στρατός καταλάβει μια χώρα, ο λαός αυτής της χώρας υποχρεούται να διατρέχει το στρατό κατοχής. Αλλά προσθέθηκε το 1907, ύστερα από αγώνες των ανθρώπων που αγωνίζονται για τα ανθρώπινα δικαιώματα, μια φοβερή προσθήκη που έχει τεράστια σημασία για όλη την πορεία των εξελίξεων στην Ελλάδα επί κατοχής. Εάν δύναται, προσέξτε, εάν δύναται, για να δούμε τώρα, μπήκανε 500.000 Γερμανοί, ακολούθησαν 250.000 Ιταλοί, ακολούθησε το πρώτο σώμα στρατού της Βουλγαρίας 60.000, μας κάνει σύνολο 810.000 στρατών. Μπορούσε να το διαθρέψει η Ελλάδα? Δεν μπορούσε. Και πέρα από αυτό, και κατ' εξαίρεση από τα άλλα κράτη της Ευρώπης, μόνο η Ελλάδα υποχρεώθηκε να διατρέχει και το Africa Corps, δηλαδή το εκστρατευτικό γερμανικό σώμα στρατού που το διοικούσε η πονηρή αλεπούτης ερήμου ο Ρόμεν, στην Αφρική. Ήταν αδύνατο να γίνει αυτή η διατροφή σε καμιά απολύτως περίπτωση. Και για αυτό το λόγο, επειδή οι Γερμανοί θέλανε, και οι Ναζί ακόμα, να είναι νομότυποι, προσέξτε, μεθοδικοί και νομότυποι πάντοτε οι Γερμανοί, τι κάνανε? Είπανε ότι ποσά παίρνουμε παραπάνω από το εάν δύναται, το καθόρισαν αυτοί το ποιο είναι το εάν δύναται, θα θεωρείται ως δάνειο της Ελλάδας προς τη Γερμανία. Και έτσι, ενώ η Ελλάδα σε όλη της την ιστορία δανείζεται, για πρώτη φορά έγινε στην ιστορία της δανειστής. Πότε? Όταν εδώ στην Αττική όλοι είχαμε 400 θάνατους την ημέρα. Για να δείτε τι σημαίνει 400 θάνατοι την ημέρα, ήταν ο πληθυσμός τότε 750.000, τώρα είναι 4,5 εκατομμύρια, και αν ανοίξετε τις εφημερίδες είναι ζήτημα αν θα βρείτε 10 θανάτους την ημέρα. Τότε, για να καταλάβετε το μέγεθος. Λοιπόν, αυτό είναι το λεγόμενο αναγκαστικό κατοχικό δάνειο. Πέρα από αυτά, δεν ήξερα το θέμα ότι θα με καλέσετε γι' αυτό και δεν αποφέρει τα στοιχεία να σας τα δείξω. Κάθε Γερμανός φαντάρος ήταν εφοδιασμένος με ένα χαρτονόμισμα στα γερμανικά γραμμένο, έγραφε 50 Reichsmark και είχε ένα νούμερο 50. Με γοτθικά γράμματα, ο Έλληνας δεν καταλάβαινε το 50 Reichsmark, σήμαινε 50 μάρκα. 50 κρατικό μάρκα, έτσι ακριβώς είναι. Και πήγαινε στο περίπτερο, αγόραζε ό,τι ήθελε, πλήρωνε με αυτό το χαρτονόμισμα. Πήγαινε
Στην καφετερία πήγαινε, στα ζαχαροπλαστεία που υπήρχαν εκείνη την εποχή, πήγαινε σε εστιατόρια, στα καταστήματα, αγόραζε ό,τι ήθελε και πλήρωνε με αυτό το χαρτονόμισμα. Το πήγανε την άλλη μέρα οι φουκαριάριδες στις τράπεζες, οι πρώτοι τραπεζικοί υπάλληλοι δεν ξέρανε, έφτασε στους ανώτερους που ξέρανε γερμανικά και διαπιστώνουν το εξής, ότι ποια τράπεζα το έχει εκδώσει, ζητάνε να δούμε. Έγραφε η Reichskredit-Kassenschein, δηλαδή η κρατικό πιστωτικό ίδρυμα. Reichskredit-Kassenschein. Κρατικό πιστωτικό ίδρυμα. Ανοίγουν τον κατάλογο των τραπεζών των γερμανικών, τέτοιο πράγμα δεν ήταν καταχωρημένο στις τράπεζες. Ήταν ένα ίδρυμα που δημιουργήσαν επίτηδες για τον πόλεμο για να αρπάζουν ό,τι αγαθά είχαν οι λαοί. Κοιτάζουν καλύτερα και κάνουν σύγκριση με ένα γνήσιο χαρτονόμισμα. Το γνήσιο χαρτονόμισμα είχε είτε υπογραφή Υπουργού Οικονομικών, αν θυμόσαστε τα χαρτονομίσματα, είτε υπογραφή του διοικητή τράπεζας κρατικής, εδώ δεν είχε καμιά απολύτως υπογραφή. Είχε μονάχα ένα νούμερο με κόκκινα γράμματα, όπου ήταν ο άξον αριθμός του συγκεκριμένου χαρτονομίσματος. Λύσεμα λοιπόν όλο τον ελληνικό λαό με αυτό το χαρτονόμισμα και για να δείτε τώρα μια δεύτερη ληστεία. Πήγαινε στο περίπτερο, πώς έχει το πακέτο τα τσιγάρα, 6 δραχμές, σου δίνουν το 50, δώσουν και 44 δραχμές. Ακριβώς. Μη γελάτε. Πήγε ένας, είναι γραμμένο από πολλούς συγγραφείς αυτό, πήγε ένας Γερμανός να ξυριστεί σε ένα κουρείο. Ξυρίστηκε και μετά τραβάει το 50 να το πληρώσει. Και του λέει ο κουρέας δωρεάν. Και τον έδιωξε. Του λένε οι άλλοι που ήταν εκεί, οι γείτονες, μες στο κουρείο, μα γιατί, όχι να πληρώσω και τα κερατσιάτικα, διότι θα μου ζήταγε να του δώσω και τα ρέστα. Δηλαδή, δεν φτάνει που θα το ξύριζα, θα το πλήρωνα κιόλας για το ξύριζα. Για να φανταστείτε τι γινόταν στην εποχή εκείνη. Λοιπόν, λέω μια μορφή κλοπή για να μην πω μια σειρά άλλες. Δηλαδή, συναντούσε μια περίπολος έναν ποδηλάτη. Σταμάτα, πάρε ένα χαρτί, το ποδήλατό σου θα το πάρεις όταν τελειώσει ο πόλεμος. Δίνανε το χαρτί και του πάρανε το ποδήλατο. Αυτό συνέβαινε τα ποδήλατα, με τις μοτοσυκλέτες, με αυτοκίνητα, με γαϊδούρια, με μουλάρια, ό,τι βρήκαν. Με το έτσι θέλω δηλαδή. Ό,τι θέλανε. Ένα κτίριο κάνανε κατάσχεση, δίνανε πάλι ένα χαρτί, και μετά τελειώσει ο πόλεμος, θα πάει να πάρει τα λεφτά. Όλα αυτά τα έχει ξεχάσει ο κόσμος. Λέω όμως για να τονίσω την τεράστια κλοπή που κάνανε. Προσέξτε τώρα. Για να δείτε κατ' ουσίαν το πρόβλημα. Η κυβέρνηση του Τσολάκογλου, προδοτική κυβέρνηση, από πλευράς και μόνο γραφειοκρατικής δεν μπορούσε να τα βγάλει πέρα με το τεράστιο κυκλοφοριακό πρόβλημα. Κυκλοφορούσε η ελληνική δραχμή, η γερμανική η γνήσια, το μάρκο το γνήσιο γερμανικό, το ψεύτικο το γερμανικό, το ιταλικό, η ιταλική λιρέτα, η ιταλική Mediterranea δράχμα, μεσογειακή δραχμή, τη βγάλανε και την εκδώσανε ειδικά. Το λέβα το βουλγαρικό και νομίζω και το αλβανικό νόμισμα. 6 νομίσματα. Λένε στους Γερμανούς, δεν μπορούμε να τα βγάλουμε πέρα. Από άψη γραφειοκρατική, να κυκλοφορούν τόσα λεφτά. Δεν μπορούμε. Δεν μπορούμε να κάνουμε λογαριασμό πόσα παίρνετε, δεν μπορούμε να λογαριάσουμε τι έχει τράπεζα κτλ. Λέει εντάξει, για προσέξτε τώρα το φοβερό. Να το αποσύρουμε αφού το αγοράσετε. Και υποχρέωσαν την κυβέρνηση εκείνη και αγόρασε το πλαστό χαρτονόμισμα έναντι 530.000 χρυσών λιρών Αγγλίας. Προσέξτε, 530.000 χρυσές λίρες Αγγλίας δώσαν. Για να δείτε τι σημασία έχει αυτό, ακούστε το παρακάτω. Λένε και είναι λάθος ότι βρήκανε χρυσό στην τράπεζα.
Το χρυσό τον είχε πάρει μαζί με την τροπή της η κυβέρνηση του βασιλιά και είχε φύγει και είχε πάει στη Μέση Ανατολή, από εκεί πήγε στη Νότια Αφρική και από εκεί στο Λονδίνο. Δεν βρήκανε ούτε μια ουγκιά χρυσό. Τι βρήκανε όμως? Βρήκανε τα κέρματα, τα νομίσματα. Οι παλιοί από εσάς, δεν βλέπω κανένα πολύ παλιό, θα θυμόται τα ασημένια 20άρικα, τα ασημένια 10άρικα, τα νικέλινα, τη δραχμή κτλ. Μέχρι τα μπακυρένια, τις δεκάρες κτλ. Τα πήρανε, τα λιώσανε, πήρανε 44 τόνους χαλκό, πήρανε 19,5 τόνους νικέλιο, πήρανε 9,5 τόνους ασίμι και άλλα πράγματα και έναντι αυτών νομότυποι Γερμανοί μας πληρώσανε με τι? Με 104 χρυσές λίρες Αγγλίας. Για όλα αυτά 104 χρυσές λίρες Αγγλίας και για το χαρτονόμισμα το ψεύτικο που αγοράσαμε 530.000 χρυσές λίρες Αγγλίας, για να καταλάβετε τη διαφορά. Πέρα από αυτό υπήρχε το μεγάλο, το φοβερό για την αγροτική οικονομία, η δεκάτη. Ό,τι παραγωγή και αν έκανε ο αγρότης, το 10% έπρεπε να περάσει στα χέρια των κατακτητών. Αυτό ήταν μια εικόνα, σας έδωσα, πώς αρπάζανε τον πλούτο του ελληνικού λαού. Πέρα από τις αρπαγές και τις ληστείες που κάνανε είτε μεμονωμένα άτομα είτε ομάδες συμμοριών ολόκληρων από τα στρατεύματα κατοχής στα χωριά κυρίως. Πόση ώρα? Δεν κοιτάξτε. Λοιπόν, απέναντι σε όλα αυτά, εμείς τι ζητάμε? Δεν ζητάμε όλα αυτά, αλλά συνήλθε στο Παρίσι το 1943 η 19μελής διασυμμαχική επιτροπή, 19 χώρες, και αποφάσισε η κάθε χώρα του άξονα τι θα πληρώσει σε κάθε χώρα που κατέκτησε ή βρισκόταν σε εμπόλεμη κατάσταση. Και είπε για την Ελλάδα. Βέβαια υπέβαλε τα αιτήματά της ελληνική κυβέρνηση. Η ελληνική κυβέρνηση έχει βγει ένα περίφημο βιβλίο του Δοξιάδη, οι θυσίες της Ελλάδας στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, και με βάση αυτό το βιβλίο του Δοξιάδη υπέβαλε τα αιτήματά της η ελληνική κυβέρνηση τότε και ζήτησε να μας δώσουν οι Γερμανοί 14,5 δισεκατομμύρια δολάρια αγοραστικής αξίας 1938. Αυτοί είπαν ότι είναι πολλά. Ξέρετε πώς τα κανονίζουν τώρα, είσαστε μάρτυρες του τι γίνεται εκεί και θα μας κατεβάσανε σε 7% παρακαλώ. Μας χρωστάνε λοιπόν επισήμως, όχι επειδή το θέλουμε εμείς, επισήμως, το έχει αποφασίσει η Διασυμμαχική Επιτροπή. Μας χρωστάνε 7 δισεκατομμύρια, 100 εκατομμύρια δολάρια αγοραστικής αξίας 1938. Που σημαίνει, με αναγωγή που κάναμε, με στοιχεία που μας έδωσε η Τράπεζα Ελλάδος, πόσο να λογαριάσουμε, βγαίνει 108 δισεκατομμύρια ευρώ χωρίς τους τόπους. Και το δάνειο που σας είπα, για το οποίο ευτυχώς και κάθεστε, δεν θα πέσετε κάτω, επειδή είναι νομότυποι οι Γερμανοί, είχαν πληρώσει 2 δόσεις του δάνειου. Είναι η απόδειξη ότι υπάρχει δάνειο. Το υπόλοιπο είναι 3,5 δισεκατομμύρια δολάρια, που σημαίνει 54 δισεκατομμύρια ευρώ, και έχουμε και λέμε 54 και 108, 162 δισεκατομμύρια ευρώ. Χωρίς τους τόπους. Εάν βάλεις 3% μονάχα τόπο, ούτε 6, ούτε 7, ούτε 8 που βάζουμε, ξεπερνάει το 1 τρισεκατομμύριο. Αυτά γιατί δεν μπορούμε να τα πάρουμε εμείς τώρα? Αυτά δεν τα παίρνουμε, δεν τα πήραμε γιατί δεν τα ζήτησε ποτέ καμιά κυβέρνηση. Μήπως υπέγραψε και η Εγγλέζος? Όχι, αυτό που λένε ότι έχουν υπογράψει, αυτό είναι λάθος, διότι όσες φορές πήγα εγώ στη γερμανική πρεσβεία μαζί με άλλους συναδέλφους αγωνιστές αντίστοιχες και ζητήσαμε, δεν μας είπε κανένας ποτέ ότι δεν
είναι αυτά που λέτε σωστά. Κανένας. Ή ότι υπάρχει χαρτί που έχει υπογράψει, τίποτα δεν. Διαγράφεται το χρέος αυτό. Μετά Αυτό θα να σου απαντήσω. Τα εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας δεν παραγράφονται με οτιδήποτε κι αν είναι. Ένα το κρατούμενο και το δάνειο, αν εσύ δεν παραιτηθείς, είναι υποχρεωμένο να στο δώσει. Είναι υποχρεωμένο να στο δώσει. Και όταν πήγα και στο Βερολίνο και ζήτησα συνάντηση με το Υπουργείο Εξωτερικών και έγινε η συνάντηση, δεν μου είπε το Υπουργείο Εξωτερικών ότι όλα αυτά που λες είναι παραμύθια. Λέει θα τα μεταβιβάσω. Ενώ μπορούσε να μου πει, θα έχουμε πληρώσει. Δεν είπε κάτι άλλο. Μην περνάει από το νου σας όσα λέγονται και όσα γράφονται είναι ψέματα. Είναι υποβολημιαία, επίτηδες για να πούνε ότι οι Γερμανοί δεν τα δίνουν γιατί παραιτήθηκε, ξέρω εγώ, ο Καραμανλής όπως λένε, η Οτάδη. Κανένας δεν παραιτήθηκε. Ένα λοιπόν είναι αυτό που μας χρωστάνε. Μας χρωστάνε και τους αρχαιολογικούς θησαυρούς που κλέψανε. Και το ερώτημα είναι καλά, για τα άλλα λέτε ό,τι θέτε. Οι αρχαιολογικοί θησαυροί δεν τους επιστρέφουν. Είναι εδώ, ηλίου φαϊνότερο. Γιατί δεν δίνετε τους αυτούς. Και άλλες είναι οι αποζημιώσεις στα θύματα. Το πρώτο το λέμε οφειλές Γερμανίας στο δημόσιο, το άλλο λέμε οφειλές προς τους πολίτες που τα λέμε αποζημιώσεις για τους νεκρούς. Γιατί για τα άλλα τα χαρτάκια που σας είπα έχουν χαθεί όλα. Αυτές είναι οι οφειλές Γερμανίας. Ερώτημα που θέτω εγώ και το θέτω επανειλημμένως και επειδή τώρα τελευταία έχει δημιουργηθεί ένα κίνημα και στην Ευρώπη υπέρ της Ελλάδας, έρχονται κάθε μέρα και με βρίσκουν κανάλια, τουλάχιστον από 2 έως 5 κανάλια την ημέρα. Έρχονται και με επισκέπτονται και δίνουν συνεντεύξεις. Εγώ λέω βάζω ένα ερώτημα. Στη Φράου Μέρκελ, μας εκδικείται η σημερινή Γερμανία γιατί η Ελλάδα κατέριψε το μύθο του αίτητου του άξονα? Το πρώτο ερώτημα. Δεύτερο ερώτημα. Μας εκδικείται η Φράου Μέρκελ επειδή ανατρέψαμε τα σχέδια του Χίτλερ και έχασε τον πόλεμο η ναζιστική Γερμανία? Ερώτημα τρίτο. Μας εκδικείται η Φράου Μέρκελ επειδή έζησε ο γερμανικός λαός από την πείνα και το θάνατο του ελληνικού λαού? Ερώτημα τελευταίο. Μας εκδικείται η Γερμανία γιατί αν έχει σήμερα ένα καθεστώς δημοκρατικό, αυτό οφείλεται και στην πάλη και στον αγώνα του ελληνικού λαού? Αυτά είναι τα ερωτήματα που βάζω στον εαυτό μου και καλούμε τώρα όλους εσάς, πέρα από οτιδήποτε, αφού γίνετε γνώστες αυτού του θέματος, και αν συμφωνείτε να μας ακολουθήσετε σε κάτι που προτείναμε. Πριν από 3 μήνες προτείναμε στη Γερμανία να αρχίσει τη διαδικασία, όχι να πληρώσει, να αρχίσει τη διαδικασία πώς θα τα πληρώσει αυτά που οφείλει. Εμείς δεν την πιάνουμε από το λαιμό. Και εφόσον περάσανε 3 μήνες και δεν το έκανε, εκάναμε πρόταση στο Εθνικό Συμβούλιο Διεκδίκησης των Οφειλών της Γερμανίας προς την Ελλάδα να κηρύξει ο ελληνικός λαός, εάν συμφωνεί, μποϊκοτάζ στα γερμανικά προϊόντα. Δεν πήραμε από, προσέξτε, αυτό το ειδοποιών στοιχείο. Δεν πήραμε απόφαση να κηρύξει ο ελληνικός λαός. Προτείνουμε στον ελληνικό λαό, αν συμφωνεί, να κηρύξει μποϊκοτάζ στα γερμανικά προϊόντα. Απάντησε ως τώρα. Ο Δικηγορικός Σύλλογος και συμφωνεί και λέει να κηρύξουμε. Απάντησε το Τεχνικό Επιμελητήριο Ελλάδας και λέει συμφωνούμε και να κηρύξουμε. Και ο Ιατρικός Σύλλογος, που καταλαβαίνετε τα ιατρικά έχουν απόλυτη σχέση με αυτό, και λέει να το κηρύξουμε. Και πόση φορά από ακόμα? Είναι στην ώρα μου. Προσπαθώ πάντοτε να είμαι στην ώρα.
Θα σας πω τώρα για να δείτε την τεράστια διαφορά αντιμετώπιση των προβλημάτων αυτών από τη μεριά μας και από τη Γερμανία. Η Γερμανία μας βάζει τη φυλιά στο λαιμό. Πληρώστε, ό,τι και να κάνετε θα πληρώσετε για τα πάντα. Το 1995 με κάλεσαν εμένα και τη γυναίκα μου να πάμε στο Ανόβερο, φίλοι μου Γερμανοί, για να δώσω μια σειρά διαλέξεις σε θέματα περιβαλλοντικά, κοινωνιολογικά, πολιτικά, φιλοσοφικά κτλ. Τους είπα ναι, θα έρθω, αλλά μία βραδιά θα είναι αφιερωμένη στις οφειλές της Γερμανίας στην Ελλάδα. Το δέχτηκαν και μπροστά σε ένα γερμανικό κοινό που ήταν 5 φορές περισσότερο από ό,τι είστε εσείς εδώ τώρα, είπα τις απόψεις μου, θα σας πω τι ειδικά είπα περισσότερο από ό,τι είπα ως τώρα, είπα αυτά που σας είπα ως τώρα και κάτι άλλο ακόμα, αυτό που θα σας το πω μετά. Και το γερμανικό κοινό το αποδέχτηκε απολύτως. Έφυγα, πήγα στην πατρίδα μου, στο χωριό μου και παίρνω τηλεφώνημα από την εφημερίδα Die Zeit, είναι η μεγαλύτερη εβδομαδιαία εφημερίδα της Γερμανίας, και μου λέει παρακαλούμε αυτά που είπατε στο Ανόβερο γράψτε τα σε ένα άρθρο. Τα έγραψα σε ένα άρθρο και τα έστειλα και επίτηδες δεν έβαλα τίτλο. Και βάλανε αυτοί τον τίτλο. Μία αδικία που πρέπει να αποκατασταθεί. Η ίδια η Γερμανία. Και για πρώτη φορά το γερμανικό κοινό έμαθε ότι υπάρχει πρόβλημα οφειλών της Γερμανίας προς την Ελλάδα. Τι έλεγα λοιπόν εκεί? Πέρα από ό,τι σας είπα τώρα, πρόσθετε κατά εξής 2 πράγματα. Επειδή εμείς δεν είμαστε εκδικητικοί και επειδή θέλουμε να έχουμε καλές σχέσεις με τη Γερμανία, προτείνουμε όλες οι γερμανικές εταιρείες που έχουν κατασκευάσει έργα στην Ελλάδα, αντί να πληρωθούν από το ελληνικό δημόσιο, να πληρωθούν από το γερμανικό δημόσιο έναντι του χρέους που έχει η Γερμανία στην Ελλάδα. Θα σκεφτείτε ότι με την κάθε εταιρεία χωριστά το γερμανικό δημόσιο μπορούσε να κάνει ξεχωριστή συμφωνία και όποια συμφωνία είχε. Ένα. Δεύτερο, για να αποδείξω ότι δεν έχουμε κανένα μίσος απέναντι στο γερμανικό λαό, σας λέω να έρχονται εδώ στη Γερμανία να σπουδάζουν Ελληνόφωνοι του Δημοτικού, του Γυμνασίου, του Λυκείου, του Πανεπιστημίου, να έρχονται εδώ επιστήμονες που θέλουν να κάνουν μεταπτυχιακές σπουδές. Έλα γέροντα κάτσε εκεί πίσω, έχει καρέκλα. Είσαι νεογέροντα, μάλλον παιδί μου είσαι. Έχει καρέκλα. Πίσω, έχει καρέκλα. Ευχαριστώ ιδιαίτερα. Πόσο χρόνο είσαι? Ακόμη πολύ μικρός. Τι έλεγε να θα φτάνεις τώρα? 67. Πού να φτάσεις 90? Λοιπόν, έχεις μέλλον να πω. Γι' αυτό σε το παιδί. Λοιπόν, και όλα τα έξοδα διαμονής, διατροφής και σπουδών να τα αναλάβει το γερμανικό δημόσιο έναντι των οφειλών προς τη Γερμανία. Είναι αυτό πιάσιμο από το λαιμό? Αλλά προσέξτε, το είπε. Και 1 μάρκο να οφείλουν οι Γερμανοί πρέπει να το κυρώσουν ως εγγύηση ότι στο μέλλον δεν θα κάνουν παρόμοια εγκλήματα εναντίον της ανθρωπότητας. Αυτό λέω.